σε βλέπει, σε θυμάται, δεν σου λέει τίποτα. 2 κάμερες τεχνητής νοημοσύνης στη γρήβα διγενή. Δεν ελέγχουν ταχύτητα, δεν ελέγχουν κόκκινο φανάρι, δεν ελέγχουν λευκή γραμμή. Αυτό το κάνουν ήδη άλλες κάμερες. Αυτές οι 2 έχουν μία δουλειά, να δουν αν κρατάς το κινητό. Η τεχνητή νοημοσύνη κοιτάζει το χέρι σου. Αν είναι κοντά στο πρόσωπο, σε μαρκάρει. Μετά κάποιος υπάλληλος στη Λευκοσία βλέπει το βίντεο για να επιβεβαιώσει. Κάποιος κάθεται τώρα και βλέπει το χέρι σου στο τιμόνι. Στην πιλωτική φάση δεν βγάζει πρόστιμο ακόμα, σε καταγράφει, σε θυμάται. Ανοίγει φάκελο χωρίς να σου το πει. Από το 2021 μέχρι σήμερα, οι υπάρχουσες κάμερες έβγαλαν 850.000 πρόστιμα. Μέχρι το τέλος του χρόνου υπολογίζουν 1 εκατομμύριο. Θα το γιορτάσουμε. 2 κάμερες, 1 λεωφόρος, όλο το νησί, ο υπόλοιπος δρόμος, ελεύθερος σαν παλιά. Η τεχνητή νοημοσύνη έμαθε να αναγνωρίζει κινητό στο χέρι. Δεν έμαθε ακόμα να αναγνωρίζει flash που δεν το χρησιμοποιεί κανείς. Όλα στο καιρό τους. Πάω γρήβα διγενή να χαιρετήσω τις κάμερες. Ξέρουν ήδη ποιος είμαι.